Είναι αρνητική και τώρα άλλο. Όχι, λέμε και αυτό που είπε για τα social. Είπε έτσι όμως, Κώστα, είπε κάτι πολύ σωστό. Ότι από τη στιγμή που εκθέτεις τη μέση της προσωπικής σου ζωής, δεν μπορείς να απαιτήσεις από τον άλλο να μην σχολιάσει. Δυστυχώς ή ευτυχώς. Αυτό είναι ένα παιχνίδι που παίζεται και δεν βάζεις μόνο εσύ τους όρους και τους κανόνες. Δεν είναι απαιτώ να μην σχολιάσει. Απαιτώ σε εισαγωγικά να σχολιάσει αντικειμενικά. Όχι αν εγώ φοράω. Συγγνώμη αγάπη μου, εγώ έχω φάει τη ζωή μου στα γυμναστήρια και βάλω ένα μίνι και είναι ποδάρα μου 3 μέτρα και μου γράψει ο άλλος. Πού πας κατακριμένη. Καλοσύνη περισσεύει. Αλλά συνήθως ναι, άντρεψε με. Αν δεις ότι κάποιος είναι τόσο χυδαίος ή κακοπροαίρετος ή επί τούτου σε σχολιάζει αρνητικά, κάνει και εσύ ένα δημοκρατικότατο μπλοκ. Αλλά μην περιμένεις να θες να εκθέτεις εσύ πράγματα και όταν οι άλλοι πουν μια κουβέντα να θεωρείς ότι αυτό είναι απαγορευτικό. Ναι, αλλά μας λέει μόνο την περίπτωση που έχει κάνει το γυμναστήριο και το πόδι. Άμα είσαι σαν σε κόρνα ρενταλίκα και μου βγαίνεις η πεντάμορφη. Δεν να σου πω. Είναι σαν να ανοίξω εγώ την πόρτα. Να ανοίξω την πόρτα, να πω καλώς ήρθατε, να μπείτε στο σπίτι μου και μετά να αρχίσουν τα σχόλια για το σπίτι μου ή πως είναι έτσι αυτό. Ναι, αλλά αφού άνοιξα την πόρτα μου, σας έβαλα μέσα, σας κάλεσα, μπορεί να το πείτε. Όλα καλά θα είναι. Λοιπόν, Ρούλα Κορομιλά. Καταρχήν, η Ρούλα ποτέ δεν έχει πει κουβέντα σε κανέναν άνθρωπο. Άκου, εγώ τη Ρούλα την ξέρω κοινωνικά. Δεν έχει τύχει να συνυπάρξουμε τηλεοπτικά, ούτε να την έχω διευθύντρια. Το βασικό της στοιχείο είναι αυτό. Ποτέ δεν έχει πει. Άκου, η Μέρη όμως το συζητούσαμε στο καμαρίνι μου, μου επιβεβαίωσε ότι μπορεί να είναι αυστηρή. Να έχει υπάρξει αυστηρή στη διαχείριση θεμάτων, να είναι αυστηρή ως διευθύντρια, γιατί έχει υπάρξει διευθυντικός τέλεχος στον άλλο. Αλλά χαρακτηρισμούς και επιθετικούς προσδιορισμούς. Δηλαδή το σκληρό και το απαξιωτικός ή το προσβλητικός είναι μόνο με το χαρακτηρισμό. Δεν μπορεί να είναι ο τρόπος σου τέτοιος. Υπάρχουν περιπτώσεις, και δεν αναφέρομαι μόνο στη Ρούλα, γενικότερα. Υπάρχουν περιπτώσεις που μπορεί να μην λες τίποτα. Με ένα βλέμμα σου στον άλλον, να τον σκοτώνεις. Να τον στέλνεις στον τοίχο, να μην μπορεί να σε κοιτάξει στα μάτια και να θέλει να φύγει. Εγώ έχω δουλέψει ένα χρόνο μαζί της. Για πες μας. Εδώ. Και εγώ έχω δει πιο άμεσα ενδιαφερόμενο. Το έχω ξαναπεί. Ήταν πολύ σκληρή, απαιτητική, αλλά δεν είχε ούτε μία φορά άδικο. Είχε ξεφύγει, είχε παρεκτραπεί, οτιδήποτε. Αλλά ήταν αυστηρή. Ναι. Ήταν αυστηρή, ναι. Ήταν αυστηρή. Ναι, όχι, αλλά επιβεβαιώνει τα λεγόμενά της ο Κώστας. Ναι, να πω κάτι, επειδή όλο αυτό γίνεται μια προσπάθεια να θυμίσουμε ότι ήταν το ναυάγιο από την πρώτη εβδομάδα. Σκέψου, αν εκεί είχε ψυχολογία που δεν της επέτρεψε